αύριο 14 έχουμε την Πανσέλινο του Λύκου. Και το μήνυμα λέει, προστάτευσε την καρδιά σου, χωρίς να τη δηλητηριάζεις με αμφιβολίες και παράπονα. Δες τον εαυτό σου από άλλη οπτική, με τα μάτια της ψυχής. Τότε όλες οι δυναμικές είναι ενεργοποιημένες. Ο Πανσέλινος είναι το ολόκληρο. Η Πανσέλινος δηλώνει την ολότητα, την πληρότητα, το ολόκληρο που είμαστε. Και κάθε φορά που αμφιβάλλουμε ή παραπονιόμαστε ή αισθανόμαστε ελπίς, δηλητηριάζουμε τον εαυτό μας. Και αυτή η ενέργεια δεν μπορεί να οδηγήσει πουθενά. Δεν είναι μια ενέργεια η οποία θα σε οδηγήσει στη θεραπεία. Χρειάζεται λοιπόν να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι να αισθανόμαστε ολόκληροι. Και αυτή την ενέργεια την έχει κυρίως η ψυχή και το πνεύμα μας. Μέσα σε αυτό το πεδίο έρχεται η ίδια η φύση να μας το εξηγήσει. Να μας το εξηγήσει μέσα από τους κύκλους της. Έτσι είναι και η ζωή μας. Μέσα εδώ λοιπόν έχω ένα κεφάλαιο που λέω για τον ετήσιο κύκλο. Και ο ετήσιος κύκλος είναι οι εποχές, είναι οι ησημερίες, είναι αυτές οι πύλες που λέγαμε πριν, οι ησημερίες, τα ηλιοστάσια. Ο ετήσιος κύκλος της φύσης μας διδάσκει πως κάθε φορά κινούμαστε μέσα σε ένα πεδίο θεραπευτικό, αρκεί να είμαστε στη θέση μας και στη συγχρονικότητά μας. Κάθε φορά λοιπόν που συντονιζόμαστε με την ψυχή μας, ευθυγραμμιζόμαστε με το φως του πνεύματός μας, αυτόματα κυλάμε και ρέουμε όπως η φύση. Και επιτρέπουμε και την δημιουργία, επιτρέπουμε και τη συντήρηση, επιτρέπουμε την άνθηση, επιτρέπουμε και την καταστροφή. Αυτός είναι ο κύκλος της φύσης. Και έτσι είμαστε κι εμείς. Καλούμαστε σε κάποια πεδία να δημιουργούμε, σε κάποια άλλα το δημιούργημά μας να το φροντίζουμε, να το προστατεύουμε, να μην το παρατάμε, να μην το αφήνουμε, να μην ψάχνουμε να βρούμε κάτι άλλο και κάτι άλλο για να γεμίσουμε τα κενά μας. Είμαστε υπεύθυνοι για αυτό που δημιουργούμε, για αυτό που φτιάχνουμε, οπότε καλούμαστε να το φροντίσουμε και όταν έχει ολοκληρώσει το σκοπό του, να το αφήσουμε με αγάπη, να το απελευθερώσουμε, έτσι ώστε να κλείσει ο κύκλος. Κάθε φορά λοιπόν που αφήνουμε τους κύκλους ανοιχτούς ή κάθε φορά που φοβόμαστε να απελευθερώσουμε γιατί νομίζουμε ότι κάτι θα χάσουμε, κυρίως αυτό που χάνουμε είναι την εξέλιξη. Δεν επιτρέπουμε στη ροή της ανθρώπινης φύσης να δεχτεί αυτή την ενέργεια. Έτσι λοιπόν είναι η φύση.